Γεια σας παιδιά, είμαι ο Κόρας Παραδόκα και σήμερα μαζί με τον Super Mario 12 θα παίξουμε Magic Show 1. Το Magic Show 2 παιδιά θα το κάνει ο Super Mario 12 στο κανάλι του. Ναι. Οπότε παιδιά, κατελέγει γραφή κουμπάκι και πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε εδώ. Σίγουρα θα είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Λες να μπουνε, οι άλλοι είναι απλά. Λάτε. Να την. Φώτωσε μία. Κάνε λίγο. Ναι. Λίγο. Okay. Να βγουν λίγα άτομα. Να την. Να είσαι τουλάχιστον 3 άτομα, εντάξει. Γιατί είναι έτοιμο. Άντε πάλι. Ρε, πήγε στο άλλο. Κάποιο άλλο. Παιδιά, ελάτε, δεν άλλη. Γιατί δεν έρθει μαγάλι. Αυτό. Τι έχει πάθει, κοπαλιά. 4, 3. Ελάτε. Και μπήκαμε. Είμαστε μόνο εμείς οι δύο. Γιατί δεν πηγαίνουμε τότε. Γεια σου. Γεια σου, κύριε. Δεν ξέρω πώς σε λένε, αλλά δίπλα θα κάτσουμε. Λοιπόν, αυτό δεν είναι το play. Δεν μπορώ να κάτσω, και λόγω εδώ. Ναι, τώρα με αφήνει. Α, Οκ. Επίσης, so it's about to start. Είναι έτοιμο να ξεκινήσει, πώς θες. όπα, γεια σου. Γιατί δεν καθόμαστε εσύ απέναντι. Όπα. Ωραία, κάτσε από εδώ. Γρήγορα. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Και ας μην καθόμαστε δίπλα, δεν πειράζει. Είσαι τουλάχιστον πίσω μου. Όπα. Hey. Γεια. Κοιτάξτε. Είναι ένα Τόμπι. Τόμπι, γιατί άρχισες τόσο. Οκ. Κάτσε τώρα. Κάτσε τώρα. Οκ. Να κάτσε πίσω. Ωραία. Είμαι έτοιμος για να ξεκινήσει η παράσταση. Yes. Θα αρχίσει το... Αλλά πρέπει να προσέχουμε. Ωραία, συνέχισε. Όπου αρχίζει το show. Τα λεφτά! Αρχίζει, λέω. Ναι. Να είμαστε. Ο Ο μάγος! του Μέρλιν, δεν ξέρω, εντάξει. Ούτε εγώ. Καλό απόγευμα. Κυρίες και κύριοι, με λένε Χάρη. Είστε έτοιμοι να κάνουμε τρίξ αυτή τη βραδιά? Να είμαστε έτοιμοι. Ωραία, ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε. Όπα, βγάζει. Θα πάει στο ραβδί. Ναι, φάει. Όπα. Τι Πίσω σου, πρόσεχε. Τι έγινε. Ω, πήρε. Ω, Wow. wow. Μόνο wow, το λύσαμε. Έλα, να λύσεις. Ωραία, ποιο να διαλέξω? Θα ξεκινήσουμε. Ωραία. Ποιος θα έρθει σε αυτό το τρίκ? Μου θέλει ένα φελοντί. Ναι. Τι, εγώ? Εγώ. Μπράβο. Πώς ξέρεις το όνομά μου? Λοιπόν. Είναι μαγεία. Είναι μαγεία. Είναι μάτι. Ναι, μάτι. Έλα. Τώρα έλα. Super Mario 12, το έχεις. Το έχεις. Το έχεις. Μπες Πες αυτό εδώ. Άλλο. στο κουτί. Μπες.
Ωραία. Και τώρα θα σε εξαφανίσω. Ωραία παιδιά, κοιτάξτε. Πότε δεν είμαι στο άλλο κουτί πάντως, επειδή δεν φαίνεται το πράγμα. Πού είσαι? Είμαι... Σε ποιο είσαι? Δεν ξέρω, νομίζω ότι είμαι στο άλλο, δεν ξέρω. Τι βλέπεις? Είμαι μέσα σε ένα κουτί πάντως. Α, δεν είμαι εδώ μέσα. Τότε πού είμαι? Κοιτάξτε. Πού είναι ο Σούπερμαν 12? Δεν έχω την προμικρή ιδέα του που είμαι. Βλέπεις κάτι μάτια? Όχι, είμαι σε ένα κουτί απλά. Είσαι στο πίσω, νομίζω. Παιδιά, δεν ξέρω. Όχι. Πού πήγε? Τι έκανες αυτό να? Τι έκανες σε αυτό? Δώσε μας το φίλο μας, αλλιώς θα παλέψουμε μαζί σου. Πώς εγώ δεν μπορώ να πω. Τέλος. Νομίζω είναι σε... Λάκα πια. Ωραία παιδιά, ο φίλος σας είναι εκεί πέρα. Να εδώ είμαι. Σούπερμαν 12, ανακουφίστηκα. Oh, sorry. Λέει συγγνώμη. Χαχα. Από μένα λες άλλο. Oh, εμένα θα πάρει τώρα. Τώρα, οκ. Now, θα πάρω... Τι θέλει κάνει. Όχι μάνα πάλι, σε παρακαλώ. Come on, here. Γιατί μόνο εμένα. Τι? Again? Άσε με, δεν θέλω καλό. Yes. Α, Σούπερμαν 12 είσαι τυχερός. Δεν θέλω άλλο, εντάξει, παρακαλώ πεθάνω πριν. Θα πεθάνεις, θα σε σκοτώσει ο άνθρωπος. Όχι, παρακαλώ σταμάτα. Μη κάνεις τίποτα, σε παρακαλώ. Θα σε παλιαρίσω άμα κάνεις κάτι. Ό,τι άλλη την έκανες. Έχεις πετάξει. Ρε, λοιπόν έχεις πετάξει ποτέ. Αλλά πρόσεχε γιατί θα σε πετάξω. Νομίζω ναι. Λοιπόν. Ωραία, ας ξεκινήσουμε. Τι μπορώ να πετάξει. Όντω, περίμενε. Όπα! Wow! Πετάς! Τυχερό είσαι σήμερα για... μόνο εσύ είσαι. Βοήθεια! Ναι. Αλλά τώρα πώς κατεβαίνω κάτω. Μπορείς να με σταματήσεις. Βεβαίως. Βεβαίως. Σούπερμαν 12! Όχι! Βοήθεια! Όχι! Όχι! Σούπερμαν 12, μη πεθάνεις! Όχι! Βοήθεια! Όχι! Σταμάτα το! Σταμάτα το! Θα σκοτωθεί! Θα σκοτωθεί! Μη ξεράσεις! Γι' αυτό σου είπαμε να μην φας τόσες πίτσες! Δεν ξέρω τι γίνεται! Σούπερμαν 12! Σου είπα να μην φας τόσες πίτσες! Πού είμαι? Τι βλέπεις? Ωχ! Μήπως υπερβάλλει λίγο. Υπερβάλλει μήπως υπερβάλλει. Δεν μπορεί να με σκοτώσεις, καλά. Δεν ξέρεις τι ήταν εκεί μέσα. Τουλάχιστον δεν πήρε εμένα. Είμαι τυχερός εγώ. Είσαι τυχερός που δεν σε πήρε. Ναι. Αυτό ξαναπες το. Αλλά εσύ, γιατί έκανες δύο τρίξ. Μην ανησυχείς, θα είναι πιο μεγάλο. Όπα! Τι έγινε? Τι είναι έτσι φάσα. Είστε καλά, Χάρη? Λες, Ναι, εγώ μιλάω. είσαι καλά? Ναι. Χα! Σήμερα. Α! Θα πάω στην
πόλη. Θα πάρω την εκδίκησή μου. Στην πόλη. Θα είναι πιο δυνατό το show. Ξεκινήστε τώρα, παιδιά. Δεν μας επιταθούνε. Παιδιά, δεν είναι καλό αυτό, πρέπει να φύγουμε. Δεν είναι καλή ιδέα αυτό, πρέπει να φύγουμε. Magic show. Magic show. Παγιδευτήκαμε, δηλαδή πέρα για πάντα. Πρέπει 13. Για PM, αυτή είναι πριν. Ναι, πριν την παράσταση. 10 ώρες πριν την παράσταση. Σκυλί, βου. Εμείς πάρε και Come on. πάρε και λεφτά. Είναι 2 η ώρα. Κουακ. Αν θες πάρε και λεφτά σου φύγω λεφτά. Ναι, Αν θες, το πάρεις. Το έχω αφήσει λεφτά το μπαγκάκι. δεν το θέλεις. Ω, σκυλάκι. Δεν τα θέλεις. Δείξε λίγο τύπους που κάνει. Ποιος αναζητείτε? Ο Ρόμπιν Βίλιαμς. Ω, πίτσα. Φρέντι. 15 ευρώ για λίγο μανάδα. Φρέντι, Εγώ πίτσα. γιατί δεν έχω Σούπερ Μαλ 12. Η αγαπημένη σου πιτσαρία, νομίζω. Φρέντι, πιτσαρία. Ο Φρέντι Φάσμπερ, ναι. Ο Φρέντι Φάσμπερ. Όπα. Έρχεται με το σχολικό. Πώς με βρεις συνέχεια. Έρχεται με το σχολικό. Ένα το λεωφορείο. Άμα έφτιαξε το χάρι. Ο τέτοιος. Όχι, το χάρι του Ρωμάου. Ποιος είναι αυτός? Γεια σου, παιδιά. Ο Ρίκ. Συγγνώμη που άρχισα. Τι έγινε, Ρικ? Τι συμβαίνει? Δεν κοιμήθηκα καλά γιατί ήταν λίγο μια δύσκολη νύχτα. Ναι. Oh, οκ. Και άλλα λεφτά. 18 ευρώ. Τώρα τι κάνουμε, yes. Έχω 18 ευρώ. Άρα, 13 την Παρασκευή. Οκ, αυτό είναι cool. Yes, χαχαχα. Ναι, χαχαχα. Γιατί γελάς εσύ? Όπως το μάμα που είχαμε δει πριν, αλλά λες και δεν το θυμάσαι επειδή είναι πριν. Ναι, ούτε εσύ δεν το θυμάσαι, οπότε ναι. Ναι, ούτε εγώ το θυμάμαι. Αυτό επειδή είναι πριν την παράσταση όλα αυτά που γίνονται τώρα. Ναι. Αλλά εντάξει, λεπτομέρειες. Οκ. Πάμε στο μαγαζί. Σε ποιο μαγαζί? Να πάρουμε μερικά πράγματα, οκ. Πάμε, let's go. This is... Missing. Είναι παιδιά, έχει χαθεί. Αυτό σου είπα. Ότι έχει χαθεί αυτό το παιδί. Ξέρει και αυτόν υποτίθεται. Μην ανησυχείς, Ρικ. Θα το βρούμε. Θα βρούμε το φίλο μας. Ναι. Αυτό είναι το φίλο μας. Και εγώ γιατί δεν το ξέρω. Σωστά. Οκ, είναι φίλος μας. Οκ. Πάμε. Μερικά επεισόδια. Έχουμε χάσει σίγουρα μερικά επεισόδια. Σίγουρα, πάμε σίγουρα. μέσα, έλα. Άνοιξε. Ωραία, το πήγαμε. Ξύπνα. Τατατατ. Μάτε. Κύριε, κοιμάστε. Μάστε. Κύριε. Εντάξει. Συγγνώμη. Κοιμόμουν απλά. Αχα. Αλλά είναι λίγο βαρύ η δουλειά. Μου χάθηκε ο... Χάθηκε ο Ρόμπιν. Ναι, ο Ρόμπιν χάθηκε δυστυχώς. Ξέρεις που είναι? Ναι. Ήταν φίλος του μάλλον.
Ωραία. Βοήθησε λίγο η γυναίκα μου. Έτσι. Ωραία, λοιπόν. Γιατί. Οκ. Οκ. Εγώ γιατί δεν φαίνομαι. Ωραία παιδιά, ακούστε. Θα πάρουμε όσα πράγματα χρειαζόμαστε. Οκ. Ό,τι πεις. Πήρα και ένα 21€. Ωραία, πάμε! Κάπου είχε τα λεφτά. Έχω $16. Τι κάνω. Ό,τι θέλω. Σοκολάτες δεν θέλουμε. Τώρα πizza. Κόλλες, προξικόλλες. Α, το βρήκα. Μπράβο! Πολύ καλή δουλειά. Τώρα πρέπει να πληρώσετε 17€ γι' αυτό. Oh, sorry. Μου έχουν μείνει μόνο 8€. Σοκολάτα. Σοκολάτες. Πέρα ένα κλειδί. Εδώ. Θέλω να πάρω. Έχουμε ένα ρόλο. Ένα χρυσόροπαλο. Έλα. Τι κάνει το χρυσόροπαλο. Με το χρυσόροπαλο, συγγνώμη, να του κάνει το χρυσόροπαλο. Αυτό πρέπει να είναι δυνατό δηλαδή, οκ. Τώρα θέλω να πάρω λίγο ένα μήλο, 2 μήλα. Πήρα 2 μήλα και νομίζω καλά είμαι. Επειδή αυτά πάρε και κανένα μήλο που θες, ή χιλάρι η ζωή. Πήρα ένα μόνο ένα πήρα. Εγώ έχω 2 άπλες. Πήρα 2 άπλες. Θα έπαιρνα και ένα παγωτό ρε φίλε. Ή ένα φακό που μας χρειάζεται. Πήρα κι άλλο. Ποιο είναι τα καλύτερα, αυτό το φυσιολογικό ή το χρυσό. Εγώ λέω το χρυσό να πάρω. Συγγνώμη που σε πήρα, αλλά ήθελα να σε πάτσει πίτσα. Εγώ πάω στη πίτσα, πάω να παραγγείλω μαργαρίτα. Go! Εγώ θέλω μπέικον, μπορώ να πάρω. Μαργαρίτα. Ναι, θα πληρώσω εγώ, μην ανησυχείς. Κερνάω. Δεν νομίζω ότι έχουμε λεφτά καν. Εγώ μόνο 3€. Όχι, άμα... Ναι, δεν νομίζω ότι φτάνει για να πάρει. Α, εδώ ο φίλος μας. Ναι, αυτό έχει τα μάνια. Εγώ έχω μόνο 21€. Δεν νομίζω. Μόνο. Όπα, πρέπει να μαζέψουμε βλέπω. Φρέντις εδώ. Γεια σας κύριε. Γεια σας κύριε. Μπορούμε να έχουμε μια πίτσα. Ωραία, πρέπει. Γεια σας, παιδιά, καλώς ήρθατε στην πιτσαρία μου. No. Πήρε την τελευταία πίτσα. Αλλά αν θέλετε πίτσα. Εγώ δεν μπορούμε να πάρουμε 2 πίτσες. Ναι, θέλει. Θέλουμε 2 πεπερώνι πίτσα. Οκ. Αλλά. Ναι. Όλα. 50€. 50€. Ου. Εγώ έχω 21. Οκ. 3. Εγώ έχω 21€, δεν μου φτάνουν. Παιδιά. Δεν έχω τα λεφτά. Γιατί τα πλήρωσα για τα baseball. Στα μπαρ. Τα αερόπαλα. Αλλά τώρα πώς θα πάρουμε πίτσα. Μην ανησυχείτε, αν θέλετε λεφτά. Έχετε λεφτά. Όχι. Ωραία, λοιπόν. Πρέπει να καθαρίσετε το μαγαζί. Ναι. Επειδή είναι χάλια. Κοιτάξτε. Το εστιατόριό μου είναι χάλια. Μαύρο χάλι. Στην πίτσα πρέπει να το κάνετε. Εννοείται. Πάμε να το κάνουμε, παιδιά. Το παίρνω.
παίρνω. Μη πάρεις ευρώ. 7 ευρώ. Ωραία. Τα καθαρίσαμε. Δεν προλάβω. Judith, τα καταφέρατε. Βέβαια έχει μείνει κάτι μικρές τέτοιες, αλλά τα έχει μπράσει. Μωρέ. Ήταν εξαιρετική δουλειά. Λοιπόν, ορίστε οι πίτσες σας. Ευχαριστούμε. Μπορώ να πάρω και άλλη πίτσα. Έχω 2 πίτσες. Ξανάρθετε. Εννοείται. Ωραία. Αν είναι εγώ θα παλεύω πιο πολύ, επειδή έχω την πιο πολύ. Εγώ έχω πίτσα και μήλο. Εγώ έχω 2 πίτσες και 2 μήλα. 13 είναι Παρασκευή 14 η ώρα. 8 ώρες πριν την παράσταση. 8 ώρες. Ωραία, παιδιά. Έχω 2 μήλα, έχω 2 πίτσες. Τώρα ας πάμε να πάμε. Ρικ, τι έγινε εκεί πέρα? Όπα, Τόμπι, κάνε πουλί. μου πάρεις τα χρήματα. Ο πουλί 1. Αχα, λούτσα. Δεν θα μας ξεφύγεις. Πουλί 2. Μιλάω και εγώ λίγο, οπότε. Παιδιά, πρέπει να το βοηθήσουμε. Ναι. Συμφωνώ. Πάμε να το ζυγιώσουμε στο ξύλο. Ναι, εγώ έχω το χρυσό, οπότε Ναι, κανονικά δικό μου έπρεπε να είναι. Δικό μου έπρεπε. Εσείς οι δύο, σταματήστε να κάνετε bullying στο φίλο μου. Πρέπει να σταματήσουμε πρώτα εσάς, αν το θέλετε. Παιδιά, πάρτε τα baseball ραπαλά σας και πάμε. Εμείς σας κάνουμε bullying στο. Εγώ το έκανα. Ωραία, φάγαμε τον. Εσύ έφαγες έναν, εγώ έφαγα τον άλλον. Εγώ κρατάω κομμάτι σπίτι. Ήταν ότι. Τους πλακώσαμε στο ξύλο. Βέβαια δεν ήταν και καλύτερη τεχνική να το κάνουμε, αλλά δεν είχαμε και άλλη επιλογή. Αλλά εντάξει. Δώσ' μου το ρόπαλο. Δώσου μου. Μην το λύσετε έτσι στην πραγματική ζωή. Εγώ το ήθελα, έλα. Εγώ το ήθελα. Λύστε το με τα λόγια. Άμα είναι στην πραγματική ζωή, λύστε το με τα λόγια για παιδιά να ξέρετε. Αυτό. Λύστε το με τα λόγια άμα είναι στην πραγματική ζωή. Hello. Να σου... Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Παιδιά, τι έγινε? Το κορίτσι με όνομα Emma νομίζω πήγε στην βιβλιοθήκη και θέλω και αναζητείτε. Λες είναι αδερφή του. Ναι. Είπε sister, είμαι φαν. Hey, Rick, θα σε βοηθήσουμε εμείς. Yes. Είναι αδερφής του. Δηλαδή χάθηκε και η αίμα. Κάπως χάθηκε μια αίμα. Wow. Αδερφή του. Κανένα πρόβλημα. Πάμε στη βιβλιοθήκη. Ωραία, πάμε στη βιβλιοθήκη. Library. Πάμε εκεί μέσα. Η βιβλιοθηκάρης είναι εδώ, η βιβλιοθηκάρη. Γεια σας, βιβλιοθηκάριο. Ορίστε. Εδώ είμαστε. Κάτε ησυχία στη βιβλιοθήκη. Να μιλάω κι εγώ λίγο, να τους κάνω κι εγώ λίγο. Σούπερ μάζο. Sorry. Τίποτα, αλλά κάτε ησυχία. Πάμε να βρούμε το αγαπημένο βιβλίο.
από εδώ και πέρα κάνεις εσύ. Ναι, Εντάξει. ναι. Ναι. Πού είναι? Δεν το βρίσκω, όχι, δεν είναι ούτε εδώ. Ψάχνουμε για το βιβλίο της. Το βιβλίο του, λάθος, τη λέω. Το μπόρεσα να ζητήσει αίμα που χάθηκε. Ωραία, δεν είναι. Εδώ είναι μήπως. Πού είναι? Οπότε δεν πρέπει να είναι στο δεύτερο όροφο. Είναι στο δεύτερο όροφο. Για να ψάξω, για να ψάξω. Αχα. Δεν το βρίσκω. Λεπτό να βρω λίγο. Θα το... Άλλα δύο μου έχουν μείνει. Ψάχνω. Τυχαία, εσύ τα βρεις και σήμερα όλα. Έχεις πάρει πόσα φαγητά. Έχεις πάρει το χρυσό... Τα έχει... Θα δώσω πίσω τώρα. Δεν μ' αφήνει. Σήμερα έχω πάρει φωτιά, να ξέρεις. Εσύ. Ναι. Ναι, αν είχα εγώ το τέτοιο θα έπαιρνα εγώ. Αλλά εντάξει. Συγγνώμη γι' αυτό. Στο έχω πει ήδη. Εντάξει. Όμως πάλι. Εγώ μας προστάτησα. Ναι, αλλά εγώ είχα το κλειδί, οπότε... Ναι, εντάξει, συγγνώμη. Ναι, δεν πειράζει. Πάμε να δούμε την ταινία, λέει. Ταινία. Το βιβλίο. Δεν είναι το βιβλίο. Ναι, ρε. Τι πράγμα να είναι. Ωραία, παιδιά. Πάμε να διαβάσουμε. Προσέξτε. Ωραία, τώρα τι πρέπει να κάνουμε. Πάμε να κάνουμε πικνίκ για τον φίλο μου τον Ρόμπιν. Ωραία. Πάμε μαζί με το βιβλίο. Ωραία, τι θα κάνουμε. Παρασκευή 13, 9 η ώρα. 9 η ώρα. Ήτανε... Τι ώρα ήτανε, δεν θυμάμαι. 14... 3 ώρες πριν το show. 3 ώρες πριν το Magic Show. Εδώ έχει το Magic Show, ώστε έτσι το βρήκαμε. Είναι παντού, κοίταξε λίγο. Όντως είναι παντού. Ναι, έχει και αφήσεις για την ώρα. 12 η ώρα. Έχει κολλήσει στα δέντρα, είναι και ένα στο πάτωμα, λέει παντού. Είναι εδώ. Λοιπόν, Magic, πάμε να δούμε. Magic Show είναι Παρασκευή 13, 12 η ώρα. Λες. Μήπως είναι κάπου μέσα στο δάσος. Το Magic Show είναι... Είναι μήπως... Είναι... Ξέρω. Πρέπει να πάμε στο σπίτι. Μην ανησυχείτε, δεν θα αρχίσω. Απλά θα κάνω καμιά ουρίτσα. Εντάξει. Τελικά άργησε που σου είδαμε. Τελικά όπως στην αρχή είχε αργήσει. Ναι. Ωραία, πού είμαστε. Σάββατο, 14, 12 και 10. 10 λεπτά πριν το show. Μια ώρα μετά είναι τώρα το Magic Show. Είναι μια ώρα μετά το Magic Show. Τώρα είμαστε στο μετά. Παιδιά, τι θα κάνουμε. Λοιπόν. Είσαι κακός. Τώρα έχουμε. Πρέπει να τρέξουμε. Πρέπει να παλέψουμε. Προπαλό σου. Πού πήγε. Πού πήγε. Όχι. Τι κάνουμε. Τόμπι. Πρέπει να γυρίσουμε στην πόλη. Πρέπει να σταματήσεις το χάρι. Λοιπόν, πουλάκια μου. Υπάρχουμε κι εμείς. Οκ. Παιδιά, παλέψτε. Εσείς πρέπει να σταματήσετε τα τέρατα. Εντάξει. Ναι, αυτοί που χάθηκαν. Όχι, φίλε. Ξέρω ποιος είναι.
Ο Ρόμπερ! Πάρα πολύ, σαν τα πνεύματα. Σαν τους εκείνους. Εμένα κάτι μου θυμίζουν. Δεν ξέρω γιατί, απλά κάτι ελβάει σαν κάτι. Κοπάνε και την άλλη, δεν έχω πολύ ζωή. Έλα, όχι. Έλα, όχι. Θα σε αφήσω τώρα. Να το κάνει μόνο. Έλα, δεν πετάστρες. 81 έχω. Εγώ έχω 82 λεπτά. Οι άλλοι πότε έφυγαν? Ωραία, Οι α- κάτω το κατά τώρα. Οι άλλοι πότε έφυγαν? Έχω μια ερώτηση. Έστρεψαν. Οι άλλοι πότε έφυγαν? Πρέπει να φύγουμε. Να τρέξουμε. Α, Εγώ στο μαξί έφαγα μαγιάννης, άμα θες πάρε και φάγεις μια πίτσα. να σου πω, δεν σου φέρνουν καμιά εικόνα αυτή η δι. Να παλέψουμε. Ω, είστε εσείς ηλίθιοι. Είστε εσείς ηλίθιοι. Γιατί κλέψατε τον Τόμπι και τον Ρόμπερ? Μιλά. Γεια σας και πάλι. Τώρα έχουμε και εμείς baseball ρόπαλα. Ωραία, θέλετε να παλέψουμε? Λες. Ω, πατρόν, και σου τρομάξαν. Wait, περιμένετε. Τι είναι αυτά? Τέρατα? Τέρατα. Όχι. Είναι αληθινά. Νουμπάκια. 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 Γεια σας και πάλι. Είδα ότι σας άρεσαν τα τέρατά μου. Όχι, δεν μας άρεσαν καθόλου, γιατί. Λοιπόν, ακούσε με. Τα τέρατά μου είναι... Ναι, το καταλάβαμε. Είναι η Μέρη και ο άλλος. Ναι. Πας, χαχαχα. Γιατί δεν έκανε αυτά όμως? Γιατί? Δεν ξέρω γιατί έχει το ίδιο χαμόγελο με μένα. Ωραία, boss fight. Προσοχή. Έλα, είπαμε κάτι από εκεί πέρα. Φωτίζεται. Άρχισε. Εντάξει. Καλά πάει. Παραλίγο. Δεν είναι τίποτα. Τι είναι αυτό εδώ? Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, αλλά φαίνεται να πονάει. Τι γίνεται? Να το σε πέστρεψε. Δεν πατάει πράγματα. Καλύφθηκε. Πολύ δεν μας κάνεις. Τρέξε. Έφαγε λίγο ξύλο. Αλλά εντάξει. Και ακόμα ξύλο να φάει βέβαια. Έφαγα τον ήλιο. Και πρόσεξε. Πρόσεξε. Εντάξει. Ναι, απλά μην ερχόμαστε κοντά. Όχι, πρόσεξε. Θα τους ζαλίστηκε. Πήγαινα. Δεν θα τελειώσει ποτέ αυτή η μάχη. Έχει ήδη πάει στα μισά. Εδώ. Είναι σχεδόν στα μισά. Είστε έτοιμοι για το πιο μεγάλο? Αν έχει τον άλλο μακριά, δεν θέλουμε να χτυπήσω ένα άλλο. Εντάξει, σταματά να μου πεις εσύ. Μόνο πάνω εκεί. Τι είναι αυτό? Ηρέμησε λίγο, εντάξει. Τι προσπαθεί μόνο. Πήρα. Θα τζολίστηκε. Πάρτο. Βοήθα. Τον έχουμε. Θα τον νικήσουμε.
Τώρα Τώρα ήρθαν τα πιο σοβαρά. Είναι πιο αστείο. Δεν έχει αστεία. Πλάκα. Γιατί δεν πετάμε. Πρέπει να φάω πίτσα. Πρόσεξε, παιδιά. Με έχει κάνει πολλά damage. Τρελάθηκε. Μόνο. Τα πήρε όλα σοβαρά. Πήγα και εγώ θα μείνω εδώ. Δεν με σταματάει κανείς. Δεν κάνω. Από εδώ, από εδώ. Έλα, εδώ, έλα. Την απρούλα. Δεν μας χτυπάει τίποτα. Εδώ που είμαστε. Βρήκαμε τρόπο για να μπαγκάρουμε το σύστημα. Ακ! Οι δυνάμεις μου. Δώσε μας τους φίλους Πίσω μας. όλες. Δώσε μας τους φίλους μας πίσω. Ναι, δεν Ποτέ. ξέρω. Όχι, δεν θέλω. Έλα, κάνε. Τι έγινε? Τι έγινε. Έλα. Περιμένετε, ο Χάρη Πάρε. είναι αυτός. Μην είναι... Μπορεί, μην ισχύσει. Τώρα. Τώρα θα μας εξηγήσει τι έγινε. Έλα, πες. Θέλω να το κάνεις. Το 1999 ονειρευόμουν να διάβασα ένα βιβλίο. Ένα normal βιβλίο. Δεν ήταν οτιδήποτε κανονικό βιβλίο. Ήταν ένα βιβλίο για μαύρα μαγικά. Όταν ήμουν παιδί, διάβαζα συνέχεια αφήσεις από χαμένα παιδιά. Και αυτό το βιβλίο δεν ήταν με tricks, ναι, αλλά η μαγεία με ακολουθούσε συνέχεια και γινόταν πιο ισχυρή. Οπότε μ' άρεσαν τα tricks και έγινα διάσημος μάγος. Αλλά έγινε και κάτι άλλο, παιδιά. Στο σχολείο ήμουν πολύ επικίνδυνος γιατί χτυπούσα παιδιά, κάτι τέτοιο. Και μια μέρα στο σχολείο έφαγα bullying. Και τώρα έχει. Και τώρα είπα να κάνω αυτό το show με tricks. Αλλά λογικά. Και τώρα είπα να σταματήσω να κάνω το καλό show και είπα να ξεκινήσω κάτι έτσι πιο, κατάλαβες. Και να σκοτώνω άτομα. Να ανοίγω τρύπες και να σκοτώνω. Αλλά αυτό το βιβλίο με κούρασε πολύ και ήταν και σε χωρισή μου μέρα. Και τώρα γύρισα αυτό το τέτοιο και έχασα. Φίλε παιδιά, νομίζω πρέπει τώρα να δούμε ποιος κρύβεται πίσω από τα τέρατα. Είχε ψυχολογικά, οπότε είχε τους λόγους του. Περιμένετε ένα λεπτό. Ήθελε καταλάβει. Αυτά τα τέρατα, ποια είναι? Είναι η αδερφή μου και ο Ρομπίν. Οπότε στην ουσία δεν ήθελε. Look, Harry. Δες, Harry. Ήταν τόσο εύκολο. Να κρύβονται πίσω από αυτά τα τέρατα.
Και ο χρόνος μου τελείωσε. Οπότε πάρτε το σφυρί σας σου πίσω. Όχι. Το... πριν, ναι. Ευχαριστώ. Στο παιδιά. Οπότε είχε τα ψυχολογικά. Τέλειωσα εδώ. Αυτό το βιβλίο. Αλλά τώρα είναι καλός. Αυτό το βιβλίο ήταν το νερό μου. Ωραία, πάρε, πηγαίνετε. Λοιπόν. Νομίζω ότι ήμουν πιο καλός, αλλά τέλειωσε εδώ. Πάρε τη φίλη σου πίσω. Το κατάλαβα και το καταλαβαίνουμε, είχε και αυτές τα ψυχολογικά του. Έμα! Γύρισες! Είσαι πίσω. Τι έγινε? Κάτσε λίγο, ποιος είναι αδέρφια αυτή εδώ η επειδή έχουν τα ίδια χρώματα. Αυτός εδώ, όχι, βασικά είναι φίλοι, δηλαδή. Όχι. Αυτός. Πού πήγε ο Χάρη? Τουλάχιστον κατάλαβε το σωστό. Μήπως κατάλαβε το σωστό τώρα. Και τώρα έχει σταματήσει το κασό, οπότε τέλεια. Ωραία. Νομίζω, ναι. Τώρα τέλειωσε κάπου εδώ. Πάμε πίσω. Σπίτια μας. Πυροτεχνήματα! Magic Show! Οπότε σταμάτησε να γίνει, οπότε έγινε καλός τώρα. Έχουμε καλός, οπότε έγινε καλός. Τέλεια. Τώρα έχουμε, τώρα δεν θα γίνει. Τέλος. Τέλος. Ευχαριστώ που παίξατε. Ωραία, αλλά εγώ νομίζω ότι είναι τελεία να τελειώσουμε, έλα. Ναι. Ωραία. Και λοιπόν παιδιά, αυτό είναι το βίντεο για σήμερα. Να σας αφήσω κάτι like και φύγουμε και πηγαίνουμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Γεια σας!